Ρε μαλάκα, Έχω περάσει σήμερα μέρα γάμισέτα, δεν μπορώ να σ' ακούω ρε φίλε. Πάμε να κάνουμε ένα δείπνο, να πάμε αύριο να τελειώνουμε τις δουλειές. αυτά ρε μαλάκα. Σου λέω εσύ εδώ το θέμα. Να σου πω, άνοιξες παρακαλώ. Να κάνω τσιγάρο γιατί μη έχεις φέρει μαλάκα. Με το δεξί μαλάκα τίποτα Τις προληπτικές μαλακίες σαν τη μάνα σου. Τι να μην. Άστο. Δώσε και πάρε τους άλλους. Είδες, δεν θέλει τίποτα, χαλαρότητα. Ορίστε, μια χαρά δωμάτιο. Μαλάκα. Και σκοπία μαλάκα, σκοπία. Γίνονται τα χειρότερα γίνονται. Εσύ μαλάκα, είναι πολλά φυσικά πράγματα, μαλάκα το βλέπεις. Λίγο λογική ο Μαλάκα σε κρόνηση μαλάκα. Δεν βλέπεις μυρίζει πετρέλαιο όλη η περιοχή εδώ πέρα να πούμε είμαστε κάθετα στην Ανατολή του ηλίου να πούμε δεν πρέπει να παίρνεις σε έχει επηρεάσει η ηλίθεια. Σου έχει πάει τη ζωή. Έξυπνος άνθρωπος, τόσα χρόνια. Τι να σου πω, μαύρη γάτα να περάσει από το μεσοδρόμιο πικάρεται. Μαλάκα μαύρη γάτα, τώρα το ίδιο πράγμα είναι μαύρη γάτα με το τσιπέδι εδώ. Ενώ μαλάκα, πλάκα μου κάνεις τώρα. Sorry δηλαδή. Έχεις έρθει σε μια άλλη χώρα. Λογικό δεν είναι ρε μια... Μην ανοίγεις τα παράθυρα, μαλάκα, μην ανοίγεις τα παράθυρα. Μαλάκα, μην ανοίγεις. Δεν μας καλά, δεν μας κρατήσω. Ηρέμησε λίγο από εμείς. Κάναμε την δουλίτσα μας σήμερα, βγάλαμε τα αγκαλιά μας, θα πάμε και αύριο, θα πάρουμε το ρομπανάκι μας να φύγουμε, τελείωσε. Αποκλείεται. Ω μαλάκα. Δεν βρήκα και μπάφο ρε πούστη μου. Έψαχνα όλο το Μπαχρέιν, να ηρεμήσουμε λίγο το βράδυ, να έσκαγε κάτι στην γέννη να ξερενώσουμε. Γαμώ το Μπαχρέιν μου, γαμώ. Ηρέμησε αγόρι μου, μαλάκα ηρέμησε. Δεν έχεις το παράδειγμα, τι έγινε. Σε μαλάκα. Από μαλάκα, μαλάκα. Περίμενε πολύ μαλάκα. Ορίστε, δεν έχει τίποτα. Άρχιε το... Που πάει τα σωτικά δηλαδή. Μαλάκα, σίγουρα κάτι υπάρχει. Καλά, αγαπητοί, τι θέλεις. Θα το λέγεις τόση ώρα.